όσο πήγαινα γινότανε χειρότερο. Ό,τι έβλεπα δεν ήξερα αν βρισκότανε σε όνειρο. Πως ζήτησα με τσίμπησαν κι ακόμα δεν ξυπνώ από αυτό. Αλήθεια μάλλον όλα είναι, μα πώς να το πιστέψω. Συνήθως εγώ ήμουν ο τύπος με το καπέλο και ζηλεύω που μέσα από αυτό το μέλλον δεν το βλέπω σαν αυτόν που με ξεναγεί, βουτάει στη λίμνη. Τι θα κάνω άμα δεν ξαναβγεί, φωνάζει να'ρθω όμως. Η αλήθεια είναι φοβάμαι εγώ ως άνθρωπος, μα μου λέει εμπιστεύσου τον βάτραχος. Πέφτω στη λίμνη, βλέπω μια λίμνη, θέλω να φύγω. Ο κάπελα στο μέλλον μου δείχνει να κάτσω, σκέφτομαι όσο προσγειώνομαι. Μπαίνω σε σπίτι πριν μπω, μου ζητάει freestyle ένα δέντρο να χώσω. Και προσπαθώντας απ' τα φίλτρα τους να πιω, χάθηκα μέσα σε σπίτια μαγισσών.